Μία μέρα, εκεί που ο μεγάλος αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος Σωκράτης έκανε τη βόλτα του στην Ακρόπολη, συνάντησε κάποιον γνωστό του, ο οποίος του ανακοίνωσε ότι έχει να του πει κάτι πολύ σημαντικό που άκουσε για κάποιον από τους μαθητές του. Ο Σωκράτης του είπε ότι θα ήθελε, πριν του πει ότι είχε ακούσει, να κάνουν το τεστ της τριπλής διήλυσης. «Τριπλή διήλυση?» ρώτησε με απορία ο γνωστός του. «Ναι, πριν μου πεις τι άκουσες για το μαθητή μου, θα ήθελα να κάτσουμε για ένα λεπτό να φιλτράρουμε αυτό που θέλεις να μου πεις», του εξήγησε ο Σωκράτης και ακολούθησε ο εξής διάλογος. «Το πρώτο φίλτρο είναι αυτό της αλήθειας. Είσαι λοιπόν εντελώς σίγουρος ότι αυτό που πρόκειται να μου πεις είναι αλήθεια?» «Όχι ακριβώς, απλά το άκουσα». «Άρα δεν έχεις ιδέα αν αυτό που θέλεις να μου πεις είναι αλήθεια ή ψέματα?» «Ας δοκιμάσουμε τώρα το δεύτερο φίλτρο, αυτό της καλοσύνης. Αυτό που πρόκειται να μου πεις για το μαθητή μου είναι κάτι καλό?» «Όχι, το αντίθετο μάλλον». «Άρα θέλεις να μου πεις κάτι κακό για το μαθητή μου, αν και δεν είσαι καθόλου σίγουρος ότι είναι αλήθεια?» «Παρόλα αυτά μπορείς ακόμα να περάσεις το τεστ, γιατί υπάρχει και το τρίτο φίλτρο, αυτό της χρησιμότητας. Αυτό που θέλεις να μου πεις λοιπόν για το μαθητή μου είναι κάτι που μπορεί να φανεί χρήσιμο σε κάτι?» «Όχι, δεν νομίζω». Τότε αφού αυτό που θες να μου πεις δεν είναι ούτε αλήθεια, ούτε καλό, ούτε χρήσιμο, γιατί θα πρέπει να το ακούσω?»